Ήρθα να σας κάνω μια χάρη, να δουλέψω για σας. Μας βρε και Θεέ μου πάλι. Για καθίστε και θα ξεκινήσουμε. Γιατί θέλετε να δουλέψετε εδώ? Κοιτάξτε κύριε, εγώ είμαι άνθρωπος που λατρεύει το νερό. Ξέρετε, είμαι υδροχός. Και μπάνιο χωρίς νερό γίνεται, δεν γίνεται. Α, μάλιστα. Αυτό κι αν είναι κίνητρο για δουλειά. Σε επικεντρωθούμε τώρα λίγο στη δουλειά. Υπάρχει κάποια εμπειρία για πωλήσεις? Αχ ναι, όταν ήμουν μικρή, πουλούσα χυμούς σε ποτηράκι. Όλοι παίρνανε. Ήξερα τι να διαλέξω για τον καθένα. Εδώ το ίδιο θα κάνω. Ξέρω ποιο πλακάκι τραβάει στον καθένα, γιατί έχω ένα μυστικό σύστημα. Καταλαβαίνω εγώ αυτό το σύστημα. Αλλά αν έρθει εδώ κάποιο πελάτη, πώς θα τον εξυπηρετήσει? Εγώ έχω μελετήσει όλα τα ζώδια που συνδυάζονται με τα πλακάκια. Εννοείται ότι στο λέοντα θα βάλω έτσι λαμπερά. Στον ταύρο θα δώσω ένα γήινο χρώμα. Σας είπα, έχω σύστημα. Μπορώ να πω ότι έχω ξανακούσει κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, πότε μπορείς να ξεκινήσεις ως αστρολογικός σύμβουλος για τα πλακάκια? Σε ακριβώς 2 μήνες από σήμερα. Μα συγγνώμη, εμείς τώρα το θέλουμε τον υπάλληλο. Τώρα έχει ανάδρομο Ερμή. Καταλαβαίνετε, είναι σοβαρά τα πράγματα, έτσι. Πολύ πιο σοβαρά από ό,τι πίστευα. Τα λέμε σε 2 μήνες. Να προσέχετε, τον ανάδρομο Ερμή. Μην φάτε και καμιά ντουζιέρα στο κεφάλι. Ατιού τα λέ! Εσύ τώρα πες μου, θα της έδινες τη δουλειά?